θα λέγατε να παίρναμε ένα από τα ολόφρεσκα cases της Be Quiet για μια δοκιμή και ένα PC build? Η γερμανική εταιρεία ανανέωσε τα μικρομεγάλα κουτιά της και το 800FX της είναι ολόλευκο από όποια γωνιά και αν το κοιτάξεις. Για να είμαστε ειλικρινείς, τα κουτιά της πάντα μας έδιναν την έμπνευση για να στήσουμε ένα νέο build. Από τη μία οι ευκολίες και η ποιότητα κατασκευής και από την άλλη η εμφάνιση και τα features. Και όλα αυτά χωρίς ιδιαίτερες παραξενιές και δυσκολίες, οι περισσότερες ίσως και να ήταν θέμα συνήθειας από άλλα cases του χώρου. Η σειρά Shadow Base είναι η τέταρτη στο line-up της Be Quiet και έρχεται να συνοδεύσει τα Dark, Silent και Pure Base με την υπόσχεση ότι θα αποτελέσουν την καλύτερη ισορροπία μεταξύ airflow και χώρων στο εσωτερικό. Οπότε καταλαβαίνετε, το Shadow Base 800 έρχεται με ενδιάμεσο μέγεθος, είναι ένα midi-tower case που παραμένει πιστό στα ATX δεδομένα με 7 PCI slots, αλλά στην FX έκδοση αποκτά μια ολόλευκη εμφάνιση με ARGB φωτισμό. Η γενναιόδορη Be Quiet φροντίζει να μας δώσει 4 Lightwings White των 140mm και μαζί με τον ARGB φωτισμό τους θα πλημμυρίσουν με λίγο χρώμα το γραφείο μας ή κάτω από το γραφείο μας εάν είσαι από αυτούς. Διάτρητη πρόσωψη με κομψούς αεραγωγούς στο πλάι και αυτοί έχουν ARGB, αφαιρούμενο και μαγνητικό επάνω κάλυμα και φίλτρο στο κάτω μέρος, για να αποφύγετε τυχόν χνούδια από το αγαπημένο σας γατί. Αυτά είναι κάποια από τα πρακτικά πράγματα που μένουν ίδια από το Pure Base 500FX που είδαμε πριν κάμποσο καιρό στο 8-bits. Όπως και το Pure Base 500FX που βρίσκεται ακόμα στην αγορά, το Shadow Base 800 εφοδιάζεται και με έναν χρήσιμο ελεγκτή ARGB στην πλάτη της μητρικής, στον οποίο μπορούμε να συνδέσουμε 4 επιπλέον συσκευές ARGB και 4 ανεμιστήρες με δυνατότητα συγχρονισμού και ελέγχου όλων από το software της μητρικής μας ή από το BIOS. Το μεγάλο μας παράπονο με το Pure Base 500 ήταν το λιτό front panel με την μόλις μία USB Type-A. Οι USB γίνονται διπλάσιες στο Shadow Base 800. Εδώ μπορούμε επιτέλους να έχουμε δύο συσκευές συνδεδεμένες με την Type-A και να κρατήσουμε την Type-C σαν μπαλαντέρ για το smartphone ή το VR headset ή για οτιδήποτε. Και όλα τα καλώδια είναι λευκά, κάτι που σημαίνει ότι θα μπορείς να φέρεις εις πέρα στο ολόλευκο setup που θα βάλεις μέσα χωρίς να σκέφτεσαι τα κλασικά μαύρα καλώδια που θα σου μπαίνουν στο μάτι. Στην περίπτωσή μας το λευκό hardware ήταν αδύνατο. Μαύρη μητρική, μαύρη κάρτα γραφικών και μαύρη υδρόψυξη. Το tempered glass πλαϊνό παράθυρο και το ηχομονωτικό υλικό στο πίσω παράθυρο είναι τα άλλα δύο features που παραμένουν στο Shadow Base 800 και μπορούμε να πούμε ότι κάθε φορά μας αφήνουν καλές εντυπώσεις από την ποιότητά τους. Πάμε να δούμε όμως πώς θα πάει από πλευράς χώρων. Μιας και είναι ένα κουτί που γεφυρώνει δύο κατηγορίες, οι χώροι στο εσωτερικό περιμένουμε να είναι άφθονοι. Υπάρχει το απαραίτητο πλάτος και βάθος για μητρικές τύπου ATX αλλά και eATX, οπότε εκείνη η 6670 Aorus Extreme της Gigabyte θα μπορέσει να βρει επιτέλους το σπίτι της εδώ. Και για τους λάτρεις των υδροψύξεων, custom και μη, η Be Quiet υπόσχεται ότι το ψυγείο των 420mm που έχεις από το 2014 θα χωρέσει είτε μπροστά είτε στο επάνω μέρος. Πίσω ο χώρος είναι πιεσμένος και δεν χωράει τίποτα παραπάνω από ανεμιστήρες 120mm ή 140mm όπως ο προεκατεστημένος. Όσον αφορά το στήσιμο του PC, λίγα πράγματα αλλάζουν από τα πιο μικρά κουτιά της Be Quiet. Βλέπουμε ότι το Shadow Base 800FX ακολουθεί σχεδόν πιστά τις ακριβότερες υλοποιήσεις της. Μπορεί να μην υπάρχει το εναλλάξιμο motherboard tray που σας επιτρέπει να τουμπάρετε το hardware για ένα εναλλακτικό look, αλλά τουλάχιστον έχετε χώρο να κρύψετε τα καλώδια και να τονίσετε ορισμένα εξαρτήματα όπως η GPU. Και με ένα riser που θα πρέπει να το πάρετε ξεχωριστά, φέρνετε την GPU στο προσκήνιο και φάτσα με το πλαϊνό παράθυρο. Η διαδικασία θέλει να μην έχετε ακόμα εγκαταστήσει τη μητρική στο κουτί, αφού το μεταλλικό bracket των PCI slots βρίσκει επάνω στο PCB της. Ευτυχώς υπάρχει λύση του μερικού ξεβιδώματος της μητρικής, αλλά εάν φοβάστε μην γδάρετε το συγκεκριμένο σημείο, τότε κάντε το σωστά και όχι όπως εγώ. Το διάφανο tempered glass πλαϊνό παράθυρο αφαιρείται με μια κίνηση προς τα πίσω, ενώ είναι σημαντικά πιο ενισχυμένο με μέταλλο στην περίμετρο σε σχέση με το Pure Base 500 που είχαμε δει σε όλες τις παραλλαγές του. Η τακτική αυτή της ενίσχυσης δηλαδή υπάρχει σε πολλά κουτιά της αγοράς και κατά την άποψή μας προσθέτει σε στιβαρότητα και καλύτερο κράτημα όταν θέλουμε να το ακουμπήσουμε κάπου. Η χρυσή συμβουλή της ημέρας είναι να χρησιμοποιήσουμε τη συσκευασία του κουτιού για να αποθηκεύσουμε προσωρινά και τα δύο πλαϊνά μέχρι να τα ξανακουμπώσουμε στο τέλος της συναρμολόγησης. Οι χώροι λοιπόν είναι εξαιρετικοί στο Shadow Base 800 και σειρά έχει η προετοιμασία του case με το κλασικό ξετύλιγμα κάποιων καλωδίων ώστε να φτάσουν πιο εύκολα στα προκαθορισμένα σημεία. Παράδειγμα το 8-pin EPS του επεξεργαστή.
Στο σημείο υπάρχει σχετικό cutout για να περάσει πιο εύκολα το δυσκολότερο καλώδιο του PC. Μετά έρχεται η ώρα για την εγκατάσταση των σκληρών δίσκων και των ανεμιστήρων. Εάν δεν είστε τόσο ανορθόδοξοι όσο εγώ, τότε κάντε πρώτα την εγκατάσταση του τροφοδοτικού ή της μητρικής. Και αυτό είναι το λογικό. Προσωπικά, η παρεχόμενη Lightwings White είναι εξαιρετική και ήδη βιδωμένη και συνδεδεμένη στο ARGB Pavla Fan Controller, οπότε δεν χρειάζεται παρά μόνο η σύνδεση του Fan Connector στη μητρική για τον έλεγχό τους από εκεί. Αυτοί οι ανεμιστήρες έρχονται με ολόλευκη εμφάνιση και specs που ξέρουμε καλά από τους Lightwings του παρελθόντος, όπως και Airflow σχεδόν 95 CFM ανά κυβικό μέτρο. Μπορείς να τους χαρακτηρίσεις αρκετά όμορφους και με καλές επιδόσεις και η αλήθεια είναι ότι το καταλαβαίνεις αμέσως μόλις το σύστημα ξεκινήσει δίπλα σου. Όχι από το θόρυβο, αλλά από τη δύναμη του αέρα που χτυπάει το χέρι σου. Αν έχεις βέβαια το χέρι σου εκείνη τη στιγμή εκεί. Σημεία όπως οι γρίλες στο πάτωμα του τροφοδοτικού οθούν τον αέρα του πρώτου προεγκατεστημένου ανεμιστήρα της πρόσωψης προς την κάρτα γραφικών, ενώ το κάλεμα των καλωδίων δίπλα από το 24 pin της μητρικής θα κρύψει το σπαγκέτι που ίσως έχουμε φτιάξει σε έναν κόσμο που είναι γεμάτος από controllers και ARGB. Και αυτή τη στιγμή έχουμε ένα build με λευκές λεπτομέρειες όσο το δυνατόν και συνολικά αρκετούς χώρους στο εσωτερικό. Μπροστά η κάρτα έχει μπόλικο χώρο για Airflow, ενώ και η διάτρητη πρόσωψη με τους προεγκατεστημένους ανεμιστήρες συμβάλλει σημαντικά στις θερμοκρασίες. Μετά από ένα crash test μιας ώρας, οι θερμοκρασίες δεν εκτοξεύτηκαν σαν τον πληθωρισμό της Ελλάδας και έχουμε ένα ήσυχο και δροσερό σύστημα σε όλα τα εξαρτήματά του. Τα πράγματα γίνονται ακόμα καλύτερα από πλευράς θερμοκρασιών όταν τοποθετήσουμε την κάρτα παράλληλα με τη μητρική. Εκεί όχι μόνο τη βλέπουμε σε δράση ή σε αδράνεια, αλλά λαμβάνει και φρέσκο αέρα από την πρόσωψη πιο εύκολα, ενώ είναι και πιο μακριά από άλλα θερμά εξαρτήματα του PC, όπως τον επεξεργαστή και τη μητρική γενικότερα. Αυτά που έχω να σημειώσω είναι πως από πλευράς σκληρών δίσκων 3,5 ιντσών για παράδειγμα υπάρχουν μόλις 2 θέσεις και θα ήθελα να έχω χώρο για περισσότερους. Καταλαβαίνω όμως την κίνηση της Be Quiet αφού πηγαίνουμε όλο και περισσότερο προς τους M.2 SSDs ή στα μεγάλης χωρητικότητας drives των 2,5 ιντσών. Περισσότερα βέβαια για σκληρούς δίσκους θα δούμε σε μελλοντικό περιεχόμενο, οπότε μη πας μακριά γιατί θα το χάσεις. Παίρνοντας σαν παράδειγμα αντίστοιχα κουτιά της αγοράς, η ποιότητα κατασκευής παραμένει υποδειγματική, με μια Be Quiet που δεν λυπάται το ατσάλι και το αλουμίνιο στο Shadowbase 800FX. Και τι γίνεται από πλευράς τιμών? Το συγκεκριμένο πωλείται από τα 215 ευρώ, ενώ μπορεί να φτάσει και τα 289 ευρώ για ετοιμοπαράδοτο κουτί. Πολλά? Η αλήθεια είναι πως ναι. Βέβαια, οι χώροι που αποκτά στο εσωτερικό μαζί με τον Fan Controller και την ολόλευκη εμφάνιση δεν κάνει εκπτώσεις, βάζοντας για παράδειγμα μαύρους ανεμιστήρες σε άσπρο κουτί για να το πει άσπρο. Ένα αρνητικό που πλέον βλέπω πιο ξεκάθαρα στο λευκό PureBase 500FX. Κάποιοι θα αποφασίσουν να γλιτώσουν μερικά χρήματα πηγαίνοντας σε άλλα cases όπως το NGXT H7 ή το εξίσου πολύ καλό IQ 4000X από την Corsair, το οποίο έχει ήδη τις ARGB ευκολίες της Corsair, πως γνωστόν έχουν και τα καλά τους, έχουν και τα κακά τους. Ωραίες επιλογές και εάν ταιριάζουν με τα γούστα σου, τότε νομίζουμε πως δεν υπάρχει κάτι να πούμε εδώ. Για τους υπόλοιπους που θέλουν ένα κουτί με μεγάλες λίες επιφάνειες και χωρίς επιθετικές γωνίες, τότε το Shadowbase 800FX είναι μια χαρά. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολούθησέ μας, δες τα podcast μας και σκέψου το subscribe αν σ' αρέσει ό,τι κάνουμε. Τα λέμε στο επόμενο.